Ξαναβάφω τα ίδια πλήκτρα από το πληκτρολόγιο του αγοριού μου. Και αφού τόσο πολύ μισείτε τον ντόμινο, ας το ξεφορτωθούμε. Ξαναβάζω την τράπουλα πίσω στη σωστή της θέση και θα βάλουμε τα ούνου. Διαλέγω τα 4 χρώματα και με μία σπατουλίτσα ξεκινάω να ξύνω όλο το προηγούμενο υλικό και περνάω τη λευκή μου βάση. Αφού βάλω τα χρωματάκια μου, με ένα λευκό jelly roll ξεκινάω να σχηματίζω τους αριθμούς. Από το 1 ως το 9 και το 0 θα γίνει απαγορευτικό. Με το 005 της οχούχου κάνω και το περίγραμμα. Και εντάξει, είχατε δίκιο, είναι πολύ πιο όμορφο. Πάμε να τα βάλουμε πάλι πίσω στη θέση τους, λίγο φως και είμαστε έτοιμοι. Γι' αυτό μην ξεχνάς να αφήνεις τις δικές σου ιδέες στα σχόλια, γιατί ορίστε τι μπορεί να γεννηθεί. Και θα μου δώσεις έμπνευση για ένα επόμενο πλήκτρο. Για πείτε μου τώρα τη γνώμη σας, πώς σας φαίνεται. Εγώ το λάτρεψα.